πλοίο μας. Το βλέπω κοντό πάντα. Πού το? Το ψάχνει κάτι. Λέω και εγώ. Κάτι παραλία. Εμείς είμαστε μόνο. Για αεροπειρατεία έχει. Παραλία. Πηγαίνει σε άλλη χώρα της Αφρικής. Πήγαμε στο αεροδρόμιο. Αυτό το στόμα, παιδιά, μας πιούν κατευθείαν στο πλοίο. Ναι, γυρίσουμε τώρα. Παρακαλούνται οι security να ετοιμαστούν για την πτώση. Κατευθείαν όπως ο τύπος Όπως ο Κράτης. Τώρα πάλι κρατήσουν για να το στρέψει. Ώρες το φύγει και το νερό. Να γλύψει τον. Τι κάνεις στη θάλασσα. Φοβερό, φοβερό πλάνο. Πώς είναι στο πλάνο, ρε? Αυτό είναι το καλύτερο πλάνο που είναι. Μαύρο κουτί δεν είναι. Βλέπω και μια τριήρης κάτι. Giving group verifying in Pakistan. Πού το είναι? Α, ναι. Μόνο διάδρομο και αεροδρόμιο δεν έχει. Αυτή ξέρεις είναι για πάνε ενδεχόμενο εδώ πέρα οι πυρόγες. Τι πέφτουν ψυχικά. Τι βρώμα είναι αυτό εδώ κάτω? Όποιος έκανες και έχεις ταυτόχρονα. Για να συμπιέσουμε το κόστος της εταιρείας, τα κόστη. Και παραλία. Ναι, ναι. Να κόμπα το ήρεμα τώρα. Όπα. Καλά. Ποια σχολή πέρασες, φίλε? Ω, το μαλάκα, πώς το κατεβάσεις έτσι, ρε. Πρέπει να κάναμε λίγο έτσι, Θέλω μαλακές με χειροκροτήσει κανένας τώρα. Place ton grave, ton cassou et ton nisirana na fil vertirana ni mazan kan. Δεν κάνει τυρόπουλο. Τυρόπουλο, παιδιά, κάνει. Gazmina roita na toerana ary tsy manteky brazeka maty ilay jirokely mandrara izany. Alohan'andazana ny fiaramanidina marindra misy entana tiako. Saotranareo niara-dita aminay manao velominareo amin'ny anaran'ny Air Madagascar izahay. Tapionatako. Mesdames, Messieurs, bienvenue à l'aéroport Ferber Tirane de Majunga. Il est 13h.